Γεια σας σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους εξαγόμενους χουρμάδες από το Ιράν της Porsa Food, ένα προϊόν εξαιρετικής ποιότητας που εξάγεται σε όλο τον κόσμο. Γιατί να επιλέξετε τους χουρμάδες της Porsa Food? Στην Porsa Food δεσμευόμαστε να παρέχουμε τους καλύτερους ιρανικούς χουρμάδες με πλήρως προσαρμόσιμες επιλογές για τους πελάτες μας. Υψηλή ποιότητα, φρέσκη, γευστική και 100% φυσική. Επιλογή ταξινόμησης. Διαλέξτε το μέγεθος, το χρώμα και την ποιότητα σύμφωνα με τις ανάγκες σας. Προσαρμοσμένη συσκευασία. Διατίθεται χύμα σε πολυτελή συσκευασία για εξαγωγή. Επαγγελματική μεταφορά. Αποστολή σε τυποποιημένα κοντέινερ για τη διατήρηση της φρεσκάδας. Ασφαλής πληρωμή. Αξιόπιστες μέθοδοι πληρωμής για αγοραστές χονδρικής. Πλήρης εξαγωγική τεκμηρίωση. Τα εμπορικά μας έγγραφα περιλαμβάνουν εμπορικό τιμολόγιο, commercial invoice, κατάλογο συσκευασίας, packing list, πιστοποιητικό προέλευσης, certificate of origin, φορτωτική, bill of lading, άδεια εξαγωγής, export license, ασφάλεια μεταφοράς, insurance, κατόπιν αιτήματος του πελάτη, πιστοποιητικό επιθεώρησης, inspection certificate, εμπορικό και επίσημο. Με αυτά τα έγγραφα, διασφαλίζουμε ότι οι χουρμάδες σας θα αποσταλούν με απόλυτη ασφάλεια και σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Η Porsa Food είναι έτοιμη να συνεργαστεί με εμπόρους, εισαγωγής και διανομή σε όλο τον κόσμο. Επικοινωνήστε μαζί μας για περισσότερες πληροφορίες και παραγγελίες. Porsa Food, ποιοτικές εξαγωγές, αξιόπιστη παράδοση. Τα στοιχεία επικοινωνίας μας βρίσκονται στην περιγραφή του βίντεο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, εγγραφείτε και ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα νέα μας.